βρισκόμαστε σε μια περίοδο που υπάρχει ένας σημαντικός αναβρασμός, κυρίως στην πανεπιστημιακή κοινότητα, και αυτό είναι ένα θέμα, στην ακαδημαϊκή κοινότητα του Πανεπιστημίου Πελοποννήσου, γύρω από την συγχώνευση, την απόφαση του Υπουργείου Παιδείας για συγχώνευση του Πανεπιστημίου Πελοποννήσου με το ΤΕΙ της Πελοποννήσου και το πόρισμα μιας αντίστοιχης επιτροπής, μεικτής επιτροπής που είχε δει στο Υπουργείο. Αποτέλεσμα αυτής της επιτροπής, το αποτέλεσμα μάλλον αυτής της επιτροπής σήμερα από ό,τι φαίνεται αγνοείται από το Υπουργείο, και η πανεπιστημιακή κοινότητα του Πανεπιστημίου Πελοποννήσου είναι σε αναβρασμό, φοβούμενοι όχι μόνο απλά την υποβάθμιση του Πανεπιστημίου, αλλά να ανοίγουμε ατροπούς που μπορούν να οδηγήσουν και στη μετακίνηση σχολών σε άλλες πόλεις εκτός της περιφέρειας, όπως είναι η Πάτρα, και ουσιαστικά την υπονόμευσή της σε όλα τα επίπεδα. Δύο λόγια για το ιστορικό. Το Υπουργείο όρισε μια μεικτή επιτροπή, όπως όφιλε, με τους εκπροσώπους, τους πριτάνη μάλλον, και των δύο τμήματων, και του Πανεπιστημίου Πελοποννήσου και του ΤΕΙ, με στόχο τη συγχώνευσή τους, και ταυτόχρονα η κατεύθυνση ήταν της αναβάθμισης του Πανεπιστημίου, που θα προκύψει μέσα από τη διαβούλευση που θα έκανε αυτή η επιτροπή. Υπήρχε και εκπρόσωπος του Υπουργείου σε αυτή την επιτροπή, και με όλους τους ακαδημαϊκούς φορείς, και βεβαίως παρακολουθώντας και τα μηνύματα των τοπικών κοινωνιών. Η επιτροπή αυτή, κατά τη δικιά μας άποψη, έχει καταλήξει μια αρκετά θετική πρόταση, παίρνοντας υπόψη και επιστημονικές εξελίξεις που υπάρχουν στον χώρο της παιδείας, τις ανάγκες της τοπικής κοινωνίας, τα δεδομένα που υπάρχουν στην τοπική οικονομία, καθώς και την δυναμικότητα των τμήματων και τις δυνατότητες που έχουν και για αναβάθμιση και για βιωσιμότητα. Η πρόταση αυτή λοιπόν για την Τρίπολη, για να την αναφέρω συνολικά προσθέτει 7 τμήματα, από τα 15 πάμε στα 22, θετική κατεύθυνση είναι για το Πανεπιστήμιο Πελοποννήσου. Για την Τρίπολη ήταν μια σημαντική κατεύθυνση μας αναβάθμιση. Ιδρύονταν δύο ουσιαστικά νέες σχολές, ήταν η Πολυτεχνική Σχολή Πενταετούς φοιτησης, που θα έπαιρνε τον τίτλο της αντίστοιχης σχολής ηλεκτρολόγων μηχανικών και μηχανικών ηλεκτρονικών υπολογιστών. Νομίζω, και από την εκπαιδευτική μου θέση να πω, ότι είναι μία από τις σχολές που τα παιδιά και οι μαθητές διεκδικούν κατά προτεραιότητα. Είναι μία από τις σχολές που, αυτό που λέμε σύγχρονες σχολές, οι σχολές που ζητάει η αγορά. Άρα λοιπόν η κατεύθυνση να ιδρύει με τη διασχολή ήταν σε θετική κατεύθυνση σχέση με την αγορά και την οικονομία, ήταν σε θετική κατεύθυνση με σχέση με την τοπική κοινωνία και αγορά. Μην ξεχνάτε ότι η σχολή αυτή πια θα αφομοίωνε, θα ενσωμάτωνε από τη μια την υπάρχουσα σχολή πληροφορικής και τηλεπικοινωνιών και θα την έκανε πολυτεχνική σχολή, θα ενσωμάτωνε μεταφερόμενο το τμήμα των δίσκων των ΤΕΙ στη Σπάρτη, που είναι πληροφορικής και τηλεπικοινωνιών, και θα γινόταν μια αναβαθμισμένη πολυτεχνική σχολή πενταετούς φοιτησης, στην οποία έμπαιναν και το τμήμα και ο τομέας των ηλεκτρολόγων μηχανικών μαζί με τον πληροφορικής. Δεν θα ξεχνάτε ότι κοντά μας είναι η ΔΕΗ και ο ενεργειακός τομέας στη Μεγαλόπολη, στον οποίο πολύ εύκολα κάθε χρόνο θα είχαν 40, 50, 60 πόσοι θα ήταν οι φοιτητές κάθε χρονιάς που θα κάναν πρακτική εκεί, και θα είχε ένα και προσωπικό φτηνό και καλό η ΔΕΗ, και αυτοί οι δικοί μας φοιτητές θα έμεναν στην περιοχή γιατί θα βρίσκαν αντικείμενο και πρακτικής άσκησης. Υπάρχουν, μην ξεχνάτε, είμαστε στο κέντρο της Πελοποννήσου, που υπάρχουν αρκετές μονάδες εναλλακτικής και ήπιας ενέργειας, ανεμογεννήτριες και φωτοβολταϊκά πάρκα. Όλα αυτά στο τομέα των ενεργειών ήταν τομείς που θα μπορούσαν να αξιοποιηθούν από την αντίστοιχη σχολή. Η ΒΠ της Τρίπολης και οι αντίστοιχες βιοτεχνίες και βιομηχανίες που υπάρχουν. Έτσι θα ιδρύονταν δύο σχολές, όχι μόνο η μία που θα προκύπτει από την ενσωμάτωση των δύο τμήματων που είπα του Πανεπιστημίου και του ΤΕΙ, θα ιδρύονταν και ένα δεύτερο τμήμα, στην Πολυτεχνική Σχολή της Τρίπολης, σαν το τμήμα παραγωγής και διοίκησης. Συνδυάζοντάς το με την αντίστοιχη οικονομική σχολή του Πανεπιστημίου, του υπάρχοντος Πανεπιστημίου. Ταυτόχρονα ιδρύονταν μια σχολή υγείας με δύο τμήματα, ένα τμήμα νοσηλευτικής
πανεπιστημιακό πλέον, το οποίο θα ενέτασε, θα ενσωμάτωνε την νοσηλευτική της Σπάρτης. Μην ξεχνάτε ότι για την πρακτική τους άσκηση έρχονται με λεωφορεία οι φοιτητές από τη Σπάρτη στην Τρίπολη. Ποιες προοπτικές δημιουργούσε αυτό, και το τμήμα της κτηνιατρικής που είμαστε στο κέντρο του ορεινού όγκου του Πελοποννήσου, στον οποίο θα υπάρχει και αντίστοιχη αξιοποίηση του ζωικού βασιλείου της περιοχής. Μια πρόταση λοιπόν που ήταν κοντά και ικανοποιούσε σημαντικά τις απαιτήσεις της κοινωνίας. Με αυτή την πρόταση είχαμε μείνει και εμείς, μάλιστα η ενημέρωση που είχαμε και από το Δήμαρχο σε ένα Δημοτικό Συμβούλιο, και θα ήθελα να τον καλέσω να διεκδικήσει από το Υπουργείο άμεση ενημέρωση, γιατί η ενημέρωση που έχουμε αυτή την ώρα είναι από κύκλους του Υπουργείου και από παραπληροφόρηση που υπάρχει στα διάφορα site που γράφουν. Δεν είναι τυχαία η αντίδραση της ακαδημαϊκής κοινότητας. Βλέπετε, διαβάζουμε χτες πικραμένη η Πριτάνη της Πελοποννήσου από τη συνάντησή του με τον Υπουργό. Βλέπουμε σήμερα αγανακτισμένοι στα κάγκελα κτλ. Ανοιχτή επιστολή. Οι άνθρωποι αγωνιούν. Ποιος είναι ο ρόλος της τοπικής κοινωνίας, ποιος είναι ο ρόλος του Δήμου που παίζει πρωταγωνιστικό ρόλο. Για μας το Πανεπιστήμιο Πελοποννήσου είναι ένας από τους ισχυρότερους πυλώνες ανάπτυξης του τόπου μας. Δεν πρέπει να είμαστε μπροστάριδες σε πρωτοβουλίες που πρέπει να πάρουμε ενημερώνοντας και ενεργοποιώντας την τοπική κοινωνία μαζί και με τους άλλους φορείς. Με πρώτο θα έλεγα το επιμελητήριο που προσωπεί τους επαγγελματικούς φορείς της πόλης. Και ποια είναι η απάντηση? Ποια είναι η απάντηση του Υπουργείου? Μπροστά σε μια πρόταση που είναι τεκμηριωμένη, όπως με τις λίγες δυνάμεις που μπορώ σας παρουσίασα, έρχεται η πρόταση του Υπουργείου που καταρχήν δεν έχει απαντήσει το Υπουργείο 6 μήνες. Και εδώ είναι ένα θέμα που θα πρέπει να πιεστεί, να παρισθέσει, και γιατί αρνείται κάτι που προέκυψε μέσα από ένα διάλογο και η τοπική κοινωνία το θεωρεί ότι είναι σε θετική κατεύθυνση. Και με βάση μια καραμπόλα, όπως λέμε, σε αυτές τις μεταβολές που γίνονται, η καραμπόλα είναι γνωστή και θα την πούμε, γιατί εμείς θα την ονομάσουμε. Αφορά ένα ΤΕΙ της Δυτικής Ελλάδος, το οποίο έχει τίτλο τεχνολογικές εφαρμογές, αν θυμάμαι καλά, τμήμα τεχνολογικών εφαρμογών, το οποίο είναι ένα υποβαθμισμένο ΤΕΙ στα τμήματα των τεχνολογικών εφαρμογών. Για να καταλάβετε τη διαφορά του με το πανεπιστήμιό μας, με το αντίστοιχο εδώ, το δικό μας πανεπιστήμιο, τμήμα μάλλον, έχει νομίζω 25-26 καθηγητές και αυτό έχει 4. Δεν είναι τυχαίο ότι στα πλαίσια της ενσωμάτωσης του Πανεπιστημίου Δυτικής Ελλάδος, των πατρών, με το ΤΕΙ της Δυτικής Ελλάδος, αυτό το τμήμα το αρνήθηκε και το Πανεπιστήμιο να το πάρει μαζί του, και μια πρόταση που πήγαν να κάνουν στο ανοιχτό πανεπιστήμιο, να το εντάξουν στο ανοιχτό πανεπιστήμιο, ούτε και έγινε αποδεκτό. Προφανώς οι πανεπιστημιακοί ξέρουν καλύτερα, είναι ένα τμήμα που έχει αρκετά προβλήματα και είναι αρκετά αναβαθμισμένο. Και παίρνει το Υπουργείο, από ό,τι φαίνεται και που διαρρέεται σήμερα, αυτό το υποβαθμισμένο τμήμα, που ξαναλέω δεν είμαι ο ειδικότερος, αλλά έτσι προκύπτει από όλους τους κύκλους, και το στείνει έδρα Πανεπιστημίου, Πολυτεχνείου στην Πάτρα, το αντίστοιχο της Πελοποννήσου, δηλαδή αγνοεί και καταργεί, πετάει στα σκουπίδια την πρόταση για Πολυτεχνείο στην Τρίπολη και ουσιαστικά στείνει το αντίστοιχο Πολυτεχνείο στην Πάτρα. Που σημαίνει ότι φεύγουμε από την περιφέρεια Πελοποννήσου και πάμε σε έκτη πόλη, στην Πάτρα, που σημαίνει πάμε δίπλα σε υπάρχον Πολυτεχνείο της Πάτρας. Ένα σχόλιο που είδα σε ένα site μιλούσε για 4 έτη αντί για 5, αλλά προφανώς έχει δύο θέματα. Πρώτον, υπάρχει αλληλεπικάλυψη αντικειμένων, είναι διπλανά τμήματα, να το πούμε έτσι. Δεύτερον, η βάση του είναι ένα υποβαθμισμένο τμήμα που δεν έχει τη δυναμική να ανταποκριθεί σε ένα επίπεδο τέτοιο, και αν θέλετε για την τοπική κοινωνία, χάνουμε το Πολυτεχνείο στην Τρίπολη, χάνουμε τις δύο σχολές, και επίσης οι μαθητές μας, να μιλήσω για την μεριά του εκπαιδευτικού, οι μαθητές της περιφέρειας Πελοποννήσου, που θέλουν να σπουδάσουν σε ένα Πολυτεχνείο και ονειρευόντουσαν να έχουν μια σχολή κοντά τους, τους ξαναστέλνουν στην Πάτρα σε μια υποβαθμισμένη από ό,τι φαίνεται σχολή. Νομίζω ότι από εκεί που είμαστε σε ένα επίπεδο και παλεύαμε και ελπίζαμε να ανέβουμε 1-2 βήματα, γυρίζουμε πίσω, ανοίγουμε και κόρπορτες
για να φύγει και αύριο μια άλλη σχολή με κάποια άλλη επιχειρηματολογία να πάει στην Πάτρα σε μια άλλη πόλη και έτσι αυτός ο αγώνας που έχει γίνει, είχα την τιμή να είμαι και από τους πρωτεργάτες της ομάδας των φίλων είδησης Πανεπιστημίου και ελπίζαμε σε ένα πανεπιστήμιο αναβαθμισμένο αυτό που ζητάει η πόλη και η τοπική κοινωνία να έχουμε ένα ψωγύρισμα τα οποία, όπως σας είπα και εκτός, δεν μαζεύονται πίσω αν συμβεί ένα τέτοιο ατύχημα, μια τέτοια αστοχία για την πόλη. Νομίζω ότι πριν 10 λεπτά πήρα μια πρόσκληση για Δημοτικό Συμβούλιο την Τρίτη. Νομίζω ότι θα αποτελέσει το πρώτο θέμα το Δημοτικό Συμβούλιο. Αλλιώς η πρόθεσή μου που σας φώναξα σήμερα εδώ και σας ευχαριστώ που ήρθατε ήταν να ενημερωθεί άμεσα η κοινωνία της πόλης και ο Δήμος, σαν πρωτοπόρος και υπεύθυνος για την εκπροσώπησή του, να πάρει εκείνες τις πρωτοβουλίες που θα αντιδράσει η κοινωνία της πόλης. Θα πρέπει να αγωνιστούμε, θα πρέπει να βγάλουμε την κραυγή αγωνίας μας ότι δεν θα επιτρέψουμε μια ακόμα υποβάθμιση της πόλης μας μέσα από την υποβάθμιση του Πανεπιστημίου. Η πόλη και ο Δήμος θα πρέπει να αγκαλιάσει το Πανεπιστήμιο, θα πρέπει να το στηρίξει, θα πρέπει να μπει προστάρης για την αναβάθμιση του. Σε πρώτη φάση στηρίζουμε τις προτάσεις της Μικρής Επιτροπής που το ίδιο το Υπουργείο σύστησε. Ζητάμε από το Υπουργείο να πάρει θέση για αυτές τις προτάσεις της Επιτροπής, γιατί φαίνεται, διαρρέεται ότι τις απορρίπτει. Είναι αρκετά τεκμηριωμένες, δεν είμαι ο ειδικότερος να το βεβαιώσω αυτό, αλλά είναι αρκετά τεκμηριωμένες και δεν υπάρχει καμιά επιχειρηματολογία για εκεί που οδηγούν τα πράγματα. Νομίζω ότι το Δημοτικό Συμβούλιο θα πρέπει, πέρα από την διαμαρτυρία του, να συντονίσει και σε συνεργασία με όλες τις φορείς της πόλης να οδηγήσει σε μια δυναμική αντίδραση της πόλης απέναντι στα σενάρια που στείνονται για την υποβάθμιση του Πανεπιστημίου και κυρίως για την Τρίπολη, αφορά κυρίως την πόλη μας, γιατί κάποιες άλλες πόλεις θα κρατήσουν τα κεκτημένα και πιθανόν να προσθέσουν και κάποια πράγματα. Για την πόλη μας είναι πολύ μεγάλη υποβάθμιση και άρα είναι πολύ μεγάλη ζημιά και για την ίδια την κοινωνία σε όλα τα επίπεδα. Και το Πανεπιστήμιο είναι και παράγοντας της τοπικής οικονομίας, της αγοράς, αλλά και του πνευματικού και πολιτιστικού του επίπεδου και την προσφορά του μέσα σε αυτό. Κύριε Βόσνα, έχουν γίνει πράγματα και έχει η Τρίπολη τις απαραίτητες υποδομές για να μπορέσει να δεχθεί νέες σχολές? Γιατί πολλοί λένε ότι μπορεί να θέλουμε νέες σχολές απλά για να τις έχουμε. Και γιατί σας το ρωτάω αυτό? Γιατί οι φοιτητές των δύο σχολών που έχουμε εδώ στην Τρίπολη μιλούν για υποβαθμισμένη κατάσταση και μιλάμε για απλά καθημερινά πράγματα. Για έναν δρόμο, για φώτα, για πεζοδρόμια, για να πάνε στις σχολές τους. Και αυτό δείχνει ένα κομμάτι στο πόσο πολύ σεβόμαστε, αν θέλετε, τις σχολές που έχουμε εδώ στην πόλη της Τρίπολης. Έχει τις υποδομές στην Τρίπολη για να δεχθεί καινούργιες σχολές? Και πώς βλέπετε τις ήδη υπάρχουσες, αν έχουν γίνει τα δέοντα? Η αλήθεια είναι ότι θεωρώ, και δεν θα μιλήσω για αυτή τη δημοτική αρχή, θα μιλήσω για όλα τα τελευταία χρόνια. Στο παρασκήνιο μάλιστα, αν μιλήσετε, γιατί ασχολήθηκα και σαν δήμαρχος Τελείας όταν έμαθα ότι τότε η δημοτική αρχή, να μην την ονομάσω, δεν ήταν σε επικοινωνία σε αγαστή συνεργασία με την Πριτανία του Πανεπιστημίου. Συνάντησα τότε τον Πρίτα, τον κύριο Παπαθεοδόρου που ήταν τότε, και είχαν τα παραπονά τους. Έμαθα ότι και στην προηγούμενη δημοτική θητεία είχαν τα παραπονά τους. Εγώ θεωρώ ότι σε αυτή τη θητεία έγιναν προσπάθειες για επικοινωνία με το Πανεπιστήμιο. Τι αποτέλεσμα είχαν δεν το ξέρω. Ήμουν από αυτούς που έλεγα, ας πούμε, την ερχόμενη στάθμιση και το ψηφιακό πρόγραμμα που πήγε να κάνει ο Δήμος, καλώς προσπάθησε να το κάνει στη συνεργασία με το Πανεπιστήμιο. Το Πανεπιστήμιο έχει πολλά να δώσει και στο Δήμο και στην πόλη συνολικά. Αν με ρωτάτε το πόσο η πόλη έχει αγκαλιάσει το Πανεπιστήμιο και πόσο έχει ανταποκριθεί στο να προσφέρει την υποστήριξη που πρέπει, θα έλεγα σαφώς ότι δεν το έχει κάνει. Το έχω πει πολλές φορές, το έχω πει 2 τετραετίες τώρα στο Δημοτικό Συμβούλιο της Τρίπολης, ότι η Τρίπολη δεν αγκάλιασε το Πανεπιστήμιο, δεν το στήριξε το Πανεπιστήμιο. Πρέπει να κάνει πάρα πολλά. Θεωρώ ότι ο δρόμος που λέτε, που είναι ένα δείγμα, είναι ένα μικρό βήμα. Πρέπει να κάνει και άλλα πολύ ουσιαστικά πράγματα. Δεν με ενδιαφέρει και δεν με απασχολεί πόσες καρσονιέρες στη διάρκεια υπάρχουν στην πόλη. Το Πανεπιστήμιο προσφέρει στην οικονομία της πόλης, είναι ο ένας τομέας. Προσφέρει πολύ περισσότερα πράγματα με την τεχνογνωσία του, με την πνευματικό και πολιτιστικό του επίπεδο και προσφορά που μπορεί να δώσει σε όλους τους τομείς της πόλης.